Γεια σου, φρεμαράκι, τι κάνεις, πόσο καιρό έχουμε να σε δούμε στην παρέα μας. Απλά να ξέρεις, δεν έχουμε πολύ χρόνο γιατί έχουμε κανονίσει με τα κορίτσια. Θα πάμε σε ένα μαγαζί. Η αλήθεια είναι ότι θα σου έλεγα να έρθεις, αλλά έχουν πολύ συγκεκριμένο dress code και από ό,τι βλέπω δεν το τηρεί σήμερα. Στα νέα σου, ακόμα με αυτόν που σου φερόταν χάλια δεν είσαι. Α, δεν είσαι, χωρίσατε. Ενώ ότι. Μπράβο, αγάπη, μπράβο. Ναι, με τα κορίτσια την επόμενη εβδομάδα έχουμε κλείσει θέατρο, αλλά είναι πολύ περιορισμένες οι θέσεις. Ναι. Να ξέρεις τώρα, μιας και είσαι πάλι στην παρέα μας και μπορούμε να μιλήσουμε ελεύθερα, έχει κατέβει πολύ ρίζα, να ξέρεις. Δηλαδή, το κάνεις για να μην καίγεται το μαλλί, Ναι, οκ, το ακούω, αλλά φαίνεται πολύ χάλια, να ξέρεις. Γιατί, να ξέρεις, με τα κορίτσια εδώ πέρα, ο βασικός κανόνας της παρέας μας είναι η ειλικρίνεια. Οπότε εγώ οφείλω να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Έλα, λέγε, αυτόν εκεί γουστάρεις. Α, οκ. Να σου πω, γιατί δεν μου το λέγεις νωρίτερα, τον ξέρω αυτό να. Μπορώ να σου κάνω κονέ. Ναι, Γιάννη, μεταξύ μας τώρα θα σου το πω, μην πεις τίποτα. Σε γουστάρει, οριακά σου κάνει μάγια και βουντού, είναι φουλ αιμονική, μην τυχόν και ασχοληθείς. Επίσης, Γιάννη, αυτό το ποτό που λέγαμε τις προάλλες. Α, οκ, σ' αρέσει, βασικά νομίζω ότι είχε αγόρι, να ξέρεις. Έλα, αγάπη, μίλησα μαζί του, να ξέρεις. Δεν ξέρω, δεν θέλω να σε στεναχωρέσω, δεν ξέρω πώς να το εκφέρω. Δεν είσαι και τόσο στο στυλ του, μου είπε. Γενικά δεν του αρέσουν οι μαυρομάλες, ναι. Έχει μια δυναμία στις ξανθιές, είπε. Αντέλα, πες μας και εσύ αυτό που θες να πεις. Α, κορίτσια, ξέχασα να σου πω, δεν θέλω να σε διακόψω, αλλά έχουμε κάτι πολύ σημαντικό να πούμε. Κορίτσια, έρχονται. Γεια σας, αγόρια. Τι κάνετε, καιρό έχουμε να σας δούμε. Ναι, από εδώ η καινούργια μας η φίλη, ναι. Η οποία παρεμπιπτόντως χώρισε γιατί την κεράτησε ο δικός της, ναι. Δεν ξέρω. Πλάκα κάνω, βρε, εννοείται πλάκα κάνω, αλλά όντως, ναι. Ναι, θα πάμε σινεμά την επόμενη εβδομάδα με τα παιδιά. Να σου πω κάτι. Άμα θες, έλα κι εσύ. Πάντως τώρα μεταξύ μας, έτσι, χωρίς παρεξήγηση, το ξαναλέω αυτό γιατί δεν θέλω να έχουμε παρεξηγήσεις. Εμείς με τα κορίτσια γενικά αντινόμαστε έτσι πολύ καλά. Πολύ τύπου κυριλαία, οπότε έχει λίγο το νου στην επόμενη φορά να δίνεις και εσύ λίγο αναλόγως. Α, δεν σου είπα, τα φτιάξαμε το δικό σου. Εννοώ με το παιδί που σου άρεσε. Εντάξει, εσύ είναι. Εντάξει, αφού δεν είχατε κάνει κάτι τώρα, μην παρεξηγηθούμε. Μ' αρέσει πολύ. Παράκι, θέλω να ξέρεις ότι έχω χαρεί πάρα πολύ που είσαι και πάλι στην παρέα μας. Ναι, εννοείται, κορίτσια, να πάμε για σούσου την Παρασκευή. Α, αν θες, έλα και εσύ, ναι. Απλά να ξέρεις, είναι λίγο κρυβάκι. Άντε σπίτι σου τώρα.